Η κατάσταση φαίνεται να βρίσκεται εκτός ελέγχου. Η πολιτεία δεν είναι παρούσα, ήταν παρούσα η αστυνομία μόνο και όλα ξεκίνησαν, να μην το ξεχνάμε αυτό, από την ανέτεια δολοφονία ενός 15χρονου μαθητή. Η ανέτεια δολοφονία ήταν η σπίθα που άναψε την οργή των νέων. Και βέβαια κανείς δεν μπορεί να συμφωνεί με αυτά που βλέπει. Με τις εικόνες που αντικρίζει, με τα καμένα καταστήματα. Αλλά κάποια στιγμή, έτσι, με τις χαμένες περιουσίες των ανθρώπων. Αλλά κάποια στιγμή θα πρέπει επιτέλους σοβαρά σε αυτόν τον τόπο να δούμε και οι αιτίες που προκαλούν αυτά τα γεγονότα. Έχουμε μια ανίκανη αστυνομία να πατάξει τη διαφθορά και το οργανωμένο έγκλημα και έχουμε μια ικανότατη αστυνομία για να δολοφονεί μαθητές, να χτυπάει μετανάστες μέσα στα τμήματα. Έχουμε μια ικανότατη αστυνομία με τη λογική της ζαρτινιέρας. Τον βάζω τον κρατούμενο να χτυπάει όλο κρατούμενο και τον βιντεοσκοπώ. Αυτή τη λογική δεν φταίνει ούτε οι ίδιοι αστυνομικοί. Και αυτοί θύματα της λογικής αυτής είναι. Κάποιοι τους ενεφίσιστε, το κράτος είμαι εγώ. Θυμόσαστε αστυνομικούς έξω από τα γραφεία ενός κόμματος να λένε χωρίς καμιά ντροπή ότι ήρθαμε σπίτι μας. Ιδού τα αποτελέσματα αυτής της πολιτικής. Τα βλέπουμε τώρα σε όλη, από ένα άκρο στο άλλο άκρο, σε όλη την Ελλάδα. Τα διεθνή μέσα μας έχουν πρώτο θέμα. Αυτές είναι οι εικόνες, αυτή είναι η πολιτική τόσα χρόνια. Και άκουσα σήμερα τον Πρωθυπουργό, με λύπη να το λέω, να λέει ότι είπε στον κύριο Λογοσκούφη να βρει όπου μπορεί για να δώσει. Να δεσμευτεί ο Πρωθυπουργός να αποζημιώσει τους πολίτες που εξαιτίας αυτής της πολιτικής βλέπουν την περιουσία τους να καταστρέφεται, όπως δεσμεύτηκε με τα 28 δισεκατομμύρια στους τραπεζίτες. Αυτή είναι η πολιτική σήμερα και όχι να κρύβονται. Τι βλέπουμε τώρα, μια αστυνομία, τι να πρωτοκάνουν οι αστυνομικοί.